Γεια σας, παιδιά! Καλησπέρα σας! Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας Εσύ το ξέρεις! Μια ανατρεπτική εκπομπή γνώσεων Μια εκπομπή η οποία έχει έρθει να αποκαλύψει πολλά πράγματα. για τον κόσμο των ζώων, Των φυτών, των ανθρώπων. των πλανητών και άλλα. Ανατριχιαστικές λεπτομέρειες βρίσκουν για πρώτη φορά το φως της δημοσιότητας. Μαζί μας η Ελένη. Και ο Θωμάς. Προχωράμε στο επόμενο θέμα μας και η εκπομπή αυτή τη εβδομάδα είναι αφιερωμένη Στην επέτειο της 25ης Μαρτίου 1821. Τι γιορτάζουμε άραγε στις 25 Μαρτίου, Ελένη? Μα φυσικά τον ξεσηκωμό των υπόδουλων Ελλήνων κατά της τουρκικής κυριαρχίας. Είναι η σημαντικότερη ημερομηνία της νεότερης Ελλάδας ως αφετηρία, δηλαδή ξεκίνημα του νέου ελληνικού κράτους. Μάλιστα. Λοιπόν, τι συνέβη Θωμά άραγε στις 25 Μαρτίου και ορίστηκε ως μέρα εθνικής επετείου? Τίποτα. Τίποτα. Έτσι όπως λένε οι ειδικοί, τίποτα ή τέλος πάντων σχεδόν τίποτα, εκτός από κάποιες αψημαχίες, πάντως δεν έγινε κάποιο σημαντικό πολεμικό γεγονός. Η επέτειος να γιορτάζουμε τον εθνικό ξεσηκωμό στις 25 Μαρτίου καθιερώθηκε από τον βασιλιά Όθωνα το 1838, προκειμένου να συνδεθεί με το εκκλησιαστικό γεγονός του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου. Ήταν επιθυμία του Αλέξανδρου Υψηλάντη και της φιλικής εταιρείας να συνδέσει την έναρξη της Επανάστασης με μια μεγάλη εκκλησιαστική γιορτή. Και τώρα πάμε στο επόμενο και θέλω να μου πεις, Ελένη, τι είναι ο Ευαγγελισμός της Θεοτόκου? Μάλιστα. Με τον όρο Ευαγγελισμός αναφερόμαστε στη χαρμόσυνη είδηση της επικείμενης γέννησης του Ιησού Χριστού που δόθηκε από τον Αρχάγγελο Γαβριήλ στην Μαριά. Μάλιστα. Επομένως, στις 25 Μαρτίου, εκτός από εθνική γιορτή, γιορτάζουν και οι Ευαγγελίες και οι Ευάγγελοι. Να μην ξεχάσετε λοιπόν να τους πείτε χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά λοιπόν. Ας επιστρέψουμε όμως τώρα, Θωμά, στην Επανάσταση. Ξέρεις να μου πεις πώς ξεκίνησε? Φυσικά και ξέρω. Λοιπόν, ξεκίνησε λίγες μέρες νωρίτερα από την 25η Μαρτίου από την Πελοπόννησο. Στις 21 Μαρτίου ξεκίνησε η πολιορκία των Καλαβρίτων. Είναι η πρώτη πολεμική ενέργεια της Επανάστασης και θα λήξει νικηφόρα μετά από 5 ημέρες. Μέσα σε λίγες μέρες η Επανάσταση εξαπλώθηκε και σε άλλες περιοχές της Πελοποννήσου όπως η Καλαμάτα, η Πάτρα και το Αίγιο. Από την Κωνσταντινούπολη, με προορισμό το Άγιο Όρος, κατευθύνθηκε ο σέρεος δικός μας, έμπορος Εμμανουήλ Παπάς, που έχουμε και το άδωμα στην Πλατεία Ελευθερίας. Ναι, βεβαίως. Πολύ σωστά, αυτός, προκειμένου να ξεκινήσει η Επανάσταση και στη Μακεδονία. Πολύ ωραία. Τώρα όμως, θέλω να μου πεις, Ελένη, Ναι. συμφωνούσαν όλοι οι Έλληνες με την Επανάσταση? Όχι ακριβώς, Θωμά. Δεν συμφωνούσαν όλοι οι Έλληνες και συγκεκριμένα οι Κοτσαμπάσιδες και οι Πρόκριτοι, εκτός από κάποιες εξαιρέσεις, δεν ήταν και πολύ υπέρ της Επανάστασης. Ποιοι ήταν αυτοί, τι ήταν αυτοί οι Κοτσαμπάσιδες και οι Πρόκριτοι δηλαδή? Βεβαίως, θα σου πω αμέσως. Ήταν κοινοτικοί άρχοντες. Ήταν δηλαδή επικεφαλής σε επίπεδο επαρχίας των ελληνικών χριστιανικών κοινοτήτων. Δηλαδή σήμερα μπορούμε να πούμε κάτι σαν δημάρχους, σαν περιφερειάρχες. Ναι. Οι προεστοί εκπροσωπούσαν λοιπόν τις χριστιανικές κοινότητες σε όλες τις σχέσεις που αφορούσαν την Οθωμανική εξουσία. Μεταξύ αυτών οι διοικητικές, οικονομικές και διαδικασίες στήρησης της τάξης. Και αυτοί είτε διορίζονταν από την Οθωμανική διοίκηση, είτε εκλέγονταν από τους δημογέροντες των κατατόπων χωριών. Ναι, όμως δεν μου είπες, συμφωνούσαν τελικά όλοι οι Έλληνες με την Επανάσταση? Συγγνώμη, δεν απάντησα. Είπαμε. Δεν συμφωνούσαν όλοι. Οι Κοτσαμπάσιδες και οι Πρόκριτοι, πέρα από κάποιες εξαιρέσεις, πέρα από κάποιους ιδεολόγους, στην αρχή δεν είχαν καμία διάθεση να αμφισβητήσουν την τουρκική κυριαρχία. Τουλάχιστον, είπαμε, στην αρχή της Επανάστασης. Γιατί συνέβαινε αυτό? Γιατί άραγε? Γιατί απολάμβαναν κάποια προνόμια που τους είχε παραχωρήσει ο Σουλτάνος και πολλές φορές συναγωνίζονταν τους Τούρκους στην επιβολή βαριάς φορολογίας των λαϊκών στρωμάτων με στόχο την αύξηση του δικού τους πλούτου. Οκ, ενδιαφέρον. Και δεν είναι τυχαίο που ο Δημήτριος Υψηλάντης αποκαλούσε τους προεστούς τουρκολάτρες, θεωρώντας ότι δεν έβλεπαν την Επανάσταση με ιδιαίτερα θετική ματιά.
Τέλεια, τέλεια. Ωραία, θέλω να μου πεις τώρα κάποιες ηγετικές φιγούρες της Επανάστασης. Φυσικά και θα πούμε. Στο σημείο αυτό θα ξεκινήσουμε με το πιο γνωστό όνομα, τον πιο μεγάλο, τον Θεόδωρο Κολοκοτρώνη. Πολύ σωστά. Ήταν η ηγετική μορφή της Επανάστασης, όπου έδρασε στην Πελοπόννησο και ήταν γνωστός με το προσωνύμιο τέλος πάντων γέρος του Μοριά. Ο επόμενος είναι ο Μάρκος Μπότσαρης, και αυτόν τον ξέρουμε, έτσι. Βεβαίως, είναι γνωστό. Φυσικά και τον ξέρουμε. Είναι ήρωας της Ελληνικής Επανάστασης από το Σούλι. Έδρασε κυρίως στη δυτική στερεά Ελλάδα και χαρακτηρίζεται από τους ιστορικούς ως μία από τις πιο αγνές μορφές της Επανάστασης. Τώρα λένε, θα μου πεις και κάποιες κοπέλες. Βέβαια θα σου πω και κάποιες γυναίκες που συμμετείχαν ενεργά στην Επανάσταση. Θα ξεκινήσω με τη Μαντώ Μαυρογένους, εξέχουσα μορφή της Ελληνικής Επανάστασης, μια από τις ελάχιστες γυναίκες που διακρίθηκαν στον αγώνα, διέθεσε μεγάλα ποσά για την επάνδρωση και τον εξοπλισμό πλοίων. Καράβια, τέλεια. Ναι, και μαζί με τη Μαντώ Μαυρογένους ήταν και η Λασκαρίνα Μπουμπουλίνα. Φυσικά και την ξέρουμε όλοι. Και αυτή είναι πολύ γνωστή. Δύο κορυφαίες μορφές λοιπόν της ελληνικής, κορυφαίες γυναικείες μορφές της ελληνικής επανάστασης. Και αυτή ξόδευε την περιουσία της για τη διατήρηση των πλοίων της, αλλά και για τα στρατεύματα της ξηράς. Ωραία. Συνεχίζω τώρα με έναν επόμενο άντρα, και αυτός είναι ο Αθανάσιος Διάκος, τον ξέρουμε και αυτόν όλοι. Ήταν από τους προτεργάτες του εθνικού ξεσηκωμού στην Ανατολική Στερεά Ελλάδα και ήρωας της μάχης της Αλαμάνας. Και ο επόμενος και τελευταίος, και κλείνουμε το θέμα μας, είναι ο Παπαφλέσσας. Ήταν κληρικός. Δηλαδή. Ιερέας, παπάς. Μάλιστα. Οκ. Παπαφλέσσας. Ναι, σωστά, είναι από εκεί το όνομα. Λοιπόν, ήταν κληρικός, από τους σημαντικότερους αγωνιστές της Επανάστασης του 21 και το κοσμικό του όνομα ήταν Γρηγόριος Δίκαιος Φλέσσας. Μάλιστα. Και τώρα λοιπόν που μάθαμε όλες αυτές τις νέες και χρήσιμες πληροφορίες σχετικά με την Επανάσταση του 21 και την 25η Μαρτίου, ήρθε η ώρα για το quiz! Πρώτη ερώτηση. Τι γιορτάζουμε στις 25 Μαρτίου? Α. Τον ξεσηκωμό των Ελλήνων. Β. Τον ξεσηκωμό των Τούρκων. Ή Γ. Τον ξεσηκωμό των Γερμανών. Δεύτερη ερώτηση. Πού ξεκίνησε η Επανάσταση? Α. Στην Πελοπόννησο. Β. Στη Μακεδονία. Ή Γ. Στην Τανζανία. Τρίτη ερώτηση. Τι ήταν οι Κοτζαμπάσιδες? Α. Εργάτες. Β. Άρχοντες. Ή Γ. Ζητιάνοι. Τέταρτη ερώτηση. Ποιο όνομα γιορτάζει στις 25 Μαρτίου? Α. Αλέκος. Β. Τάσος. Ή Γ. Ευάγγελος. Πέμπτη ερώτηση. Πώς αποκαλούσαν τον Κολοκοτρώνη? Α. Άρχοντα του τόπου. Β. Μπρο. Ή Γ. Γέρο του Μοριά. Και τελευταία, έκτη ερώτηση. Πού διέθεσε χρήματα η Μαυρογένους? Α. Σε καλλιντικά. Β. Σε πλοία. Ή Γ. Σε δωροδοκίες. Ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε και τη σημερινή μας εκπομπή. Ευχόμαστε να σας άρεσε. Και σε αυτό το σημείο να πούμε χρόνια πολλά Ελλάδα. Πολύ σωστά, Ελένη. Και βέβαια να θυμηθούμε ότι παρόλο που είμαστε σε μία περίοδο που δεν γίνονται παρελάσεις, δεν γιορτάζουμε αυτές τις εθνικές επετείους όπως την 28η και την 25η Μαρτίου, είναι κάτι τέτοιες ευκαιρίες όπως αυτό το βίντεο ή οποιαδήποτε άρθρα και site αν ψάξετε στο ίντερνετ, ευκαιρίες να θυμηθούμε για ποιο λόγο εμείς οι Έλληνες αυτή τη στιγμή είμαστε ελεύθεροι και περήφανοι για αυτό που είμαστε και αυτό που πρεσβεύουμε. Πολύ ωραία. Και ας θυμόμαστε ότι το να αγαπάμε και να σεβόμαστε την πατρίδα μας δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να μας κάνει να μισούμε και να εχθρευόμαστε τους άλλους λαούς. Έτσι. Πάρα πολύ σωστά, Ελένη, συμφωνώ απόλυτα σε αυτά που λες. Οπότε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζουμε να απολαύσετε το βιντεάκι μας
Περνάμε στην επόμενη εβδομάδα με επόμενο θέμα. Να περνάτε όμορφα. Γεια σας. Τέλεια, γεια σας. Πήγαμε, Ελένη.